Η ερώτηση που όλοι περιμένατε. Τώρα σηκώνεται μόνο μύτη και τίποτα παραπάνω. Η ερώτηση είναι πού βρίσκεται η Σεβούλη? Κάτι! Άχα μου που δεν το ξέρεις. Ναι! Μπράβο Τάκη! Συγχαρητήρια! Ανέβητο! Συγχαρητήρια! Του παιχνίδι και στον Κορά. Αλλά ερώτηση επόμενη. Πού υπάρχει και η άλλη Σεβούλη? Μαζί! Τάκη δεν έρχεται. Καπιτέν! Όχι! Όχι! Ναι! Μετά έχουμε μια διαφορετική εκδήλωση. Λοιπόν, συνέβασε! Τώρα που θέλω να συζητάω! Κολλήστε όσο μπορείτε στο πολύ μεταξύ σας. Θέλω! Τώρα σε το παίρνει. Τώρα θα γίνεις χάρτα που τα μάμ είναι! Τα μέγα σας! Λοιπόν! Βγήκε! Σόλο! Έλα, πες ένα γεια. Πες ένα γεια. Ένα γεια. Ένα γεια.